Καλημέρα, παιδιά. Σήμερα θα κάνουμε μαθηματικά. Ποιος θα μου πει πόσο κάνει 5 και 5? Εγώ. Πες μου. 9. Δεν είναι σωστό. Κέιτ, πες με εσύ. 10. Σωστό, μπράβο σου. Έλα, ρίξε, σε μένα. Γιατί? Θέλω τόσο πολύ να παίξω, αλλά δεν μπορώ. Ντρέπομαι να το ζητήσω από τα άλλα παιδιά, γιατί φοβάμαι ότι δεν θέλουν να παίξουν μαζί μου, επειδή είμαι ανάπηρη. Θέλω τόσο πολύ να κάνω ό,τι κάνουν και τα υπόλοιπα παιδιά. Θέλω να τρέχω, να κάνω σκηνάκι, να κάνω φίλους. Για τον άλλο μήνα θα γίνει μια γιορτή στο σχολείο μας. Γι' αυτό πρώτα θέλω να ακούσω τις φωνές σας. Όσοι θέλουν μπορούν να συμμετάσχουν. Τα 30 σου δεν καρδιώσουνα, για ανετός μου περνιώσουνα, τώρα στα 45, πατριάρχης το έχεις δει. Σταματήστε λίγο. Κέιτ, τραγούδα μόνη σου. Καρνάβαλος, τι κανίβαλος, ελπιδικό σου αντίλαλος, πως θα γίνω σχεδιάζεις, μα απ' τη μύτη θα σου βγει. Κέιτ, έχεις πολύ ωραία φωνή. Θα ήθελες να συμμετάσχεις σε ένα διαγωνισμό τραγουδιού? Δεν θα ήθελες? Βασικά τρέπομαι λίγο, αλλά θα το ήθελα πολύ. Είμαστε πολύ χαρούμενοι για σένα. Πιστεύουμε σε σένα. Αρκεί να πιστέψεις και εσύ στον εαυτό σου. Κακώς δεν στάζεις, είναι η ευκαιρία σου. Καλά θα πάνε. Μην έχεις άγχος. Δεν έχεις τίποτα να φοβηθείς. Σίγουρα θα νικήσεις. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο διαγωνισμό τραγουδιού. Ας ακούσουμε την πρώτη διαγωνιζόμενη. Τέλει, κάλπη και ντουνιά, σε μάθα εν τέλει, δε με ρίχνεις πια.